Κοιτάξτε πόσο καταπληκτική είναι. Βάζω λάδι, απλώνω με πινέλο, χαράζω, ραδίζω με νεράκι, ρίχνω σουσάμι, μπόλικο, μεσαίο ράφι. Θέλω λίγο να το ακούσετε. Γεια σας φίλοι μου και επισκέπτες του καναλιού. Είμαστε στο Melody of Taste with Albina και την παρέα της και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Δεύτερη συνταγή που είχα βάλει στη δημοσκόπηση ήταν η ντοματόπιτα με έτοιμο φύλλο χωριάτικο. Ήρθε η ώρα να το φτιάξουμε και για να μην πολυλογούμε πάμε να σας πω τα υλικά. Φύγαμε. Για την σημερινή μας πίτα θα χρειαστούμε 6 φύλλα χωριάτικο, εγώ πήρα χωριάτικο κοζάνης, 12 ώριμες ντομάτες μέτριες, 2 κρεμμύδια, μισό ματσάκι μαϊντανό, 400 γραμμάρια φέτα, 150 γραμμάρια σιμιγδάλι ψηλό, λίγο σουσάμι από πάνω, ελαιόλαδο και από μπαχάρια θα χρειαστούμε 1 κουτάλι της σούπας ρίγανη ξερή, 1 κουταλάκι του γλυκού βασιλικό, 1 κουταλάκι του γλυκού δυόσμο, αλάτι, πιπέρι και 1 κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη. Αυτά είναι τα υλικά. Και για να ξεκινήσουμε πρώτα πρέπει να φτιάξουμε τη γέμισή μας. Για τη γέμισή μας θα βάλουμε ένα βαθύ τηγάνι πάνω στη φωτιά. Ρίχνουμε λάδι, ίσα ίσα για να καλύψουμε το πυθμένα του τηγάνιου μας. Φτάνει. Και αφήνουμε να ζεσταθεί. Θα προετοιμάσουμε το κρεμμύδι μας. Κόβουμε στα 2 και κόβουμε με αυτόν τον τρόπο. Μεσοφέγγαρο. Έχει ζεσταθεί το λάδι μας και αραδιάζουμε όλο το κρεμμύδι μέσα για να το σοτάρουμε, να το καραμελώσουμε λιγάκι. Και τώρα πρέπει να προετοιμάσουμε τις ντομάτες μας. Τις ντομάτες μας θα τις κόψουμε χοντρά κομμάτια, στα 2 και τις μεγάλες στα 4 και 1-2, δηλαδή τέτοια κομμάτια φαίνονται πάρα πολύ καλά. Έτσι ξανακάνω 1, 2, 3, 4 και 1, 2. Τις μικρότερες θα τις κάνετε με το ίδιο τρόπο. Αφού έχουμε καραμελώσει το κρεμμύδι, βλέπετε πως έχει γίνει και έχουμε ετοιμάσει την ντομάτα, βάζουμε όλη τη ντομάτα μέσα. Θα βάλουμε αλάτι, το οποίο θα μας βοηθήσει να αποβάλει πιο γρήγορα τα υγρά του η ντομάτα. Ανακατεύω και αφήνουμε να βράσει σιγά σιγά ντομάτα, να συνδεθεί με το κρεμμύδι, να παντρευτούν οι γεύσεις
Και αυτό θα μας πάρει περίπου 20 λεπτά. Ίσως και παραπάνω. Βλέπετε πως έχει κάτσει όλη η ντομάτα, βράζει. Ανακατεύουμε όλα αυτά τα υγρά που βλέπουμε μέσα στο τηγάνι ή στη κατσαρόλα που θα φτιάξετε εσείς, πρέπει να εξατμιστούν. Οπότε περιμένουμε. Λοιπόν, δείτε πώς έχει γίνει η σάλτσα μας, βλέπετε. Και πάμε να συνεχίσουμε. Ανάβουμε το φούρνο μας στους 180 βαθμούς και περιμένουμε να ζεσταθεί μέχρι να τη στρώσουμε και να την συνορμολογήσουμε την πίτα μας. Και ελάτε τώρα να συνεχίσουμε τη γέμισή μας. Εδώ έχουμε 150 γραμμάρια σιμιγδάλι ψηλό, το βάζω μέσα. Ανακατεύουμε καλά, βλέπετε πως αλλάζει αμέσως η σύσταση. Γιατί αν θα έχουμε πολλά υγρά, θα νοτήσει το φύλλο και δεν θα γίνει τραγανή η πίτα μας. Επειδή έχουμε βάλει αλάτι μέσα, την ώρα που τα βάλαμε να βράσουν οι ντομάτες, πρέπει να δοκιμάσουμε λίγο, για να μην μας βγει πάρα πολύ αλμυρή, γιατί θα βάλουμε και φέτα. Λοιπόν, βάζω ζάχαρη, τυρίγανη, βασιλικό, δυόσμο, λίγο ακόμα αλάτι και το πιπέρι. Ανακατεύουμε. Βλέπετε πως έχει γίνει. Τώρα η γέμισή μας έχει ρουφήξει το σιμιγδάλι, το περίσσιο χυμό ντομάτας. Ωραία. Προσθέτουμε τη φέτα, την οποία τη φέτα απλά θα τις κάνουμε κομμάτια. Ανακατεύουμε. Βλέπετε πως έχει γίνει η γέμισή μας, σαν καϊανάς, χωρίς αυγά τώρα βέβαια. Και βάζουμε φρέσκο μαϊντανό. Ανακατεύουμε καλά, να πάει παντού. Δοκιμάζουμε αλάτι. Πολύ ωραία, τέλεια. Δεν χρειάζεται τίποτα απολύτως. Είναι έτοιμη η γέμισή μας και πάμε να στρώσουμε την πίτα μας. Εγώ θα χρησιμοποιήσω ένα σκεύος, ένα ταψί κεραμικό, 34x24. Λοιπόν, βάζω λιγάκι λάδι. Απλώνω λιγάκι. Στρώνω ένα φύλλο να εξέχει. Ρίχνω λίγο λάδι. Ας είναι λίγο τσαλακωμένο. Το δεύτερο φύλλο
με αυτό το τρόπο. Επίσης, λίγο λαδάκι. Τρίτο φύλλο θα το βάλουμε στα βρωτά. Επίσης λαδάκι. Τέταρτο φύλλο και κάνουμε ουσιαστικά ένα φάκελο. Επίσης λαδάκι. Ένα φύλλο στη μέση. Και βάζουμε τη γέμισή μας. Δεν μπορώ να περιγράψω το άρωμα. Αυτή την ποσότητα της γέμισης μπορείτε να τη φτιάξετε και στο μεγαλύτερο ταψί, εννοείται, απλά θα σας βγει λιγάκι η πίτα πιο λεπτή. Λοιπόν, αφού τη μοιράσαμε ομοιόμορφα σε όλη την επιφάνεια, αρχίζουμε και τη κλείνουμε. Λαδάκι. Επίσης, βάζουμε από πάνω το τελευταίο φύλλο, το οποίο εγώ για το σκεύος το δικό μου θα κάνω διπλό. Δηλαδή θα βάλω έτσι, θα βάλω λίγο λαδάκι και θα βάλω έτσι. Έκανα το ένα φύλλο, έκανα διπλό. Λοιπόν, την φιξάρουμε ωραία. Λοιπόν, βάζω λάδι, ψεκάζω μάλλον. Απλώνω με πινέλο. Χαράζω. Ωραία. Λίγο ραδίζω με νεράκι για να μας γίνει πιο τραγανή η πίτα.
ρίχνω σουσάμι, μπόλικο. Και είναι έτοιμη να μπει στο φούρνο. Βάζουμε μεσαίο ράφι, 180 βαθμούς, 1,5 ώρα. Καλή μας επιτυχία. Έχει περάσει 1,5 ώρα. Η πίτα μας είναι έτοιμη. Και δείτε τι αριστούργημα φτιάξαμε. Είδατε τι φτιάξαμε, ένα αριστούργημα. Αλλά πριν το κόψουμε, θέλω λίγο να το ακούσετε. Και θα το κόψουμε σε 5-10 λεπτά. Και ήρθε η ώρα να το κόψουμε. Ακούμε. Βέβαια θα πρέπει να το είχαμε αφήσει λίγο να κρυώσει, γιατί είναι ακόμα ζεστό, πολύ. Και σας δείχνω πώς είναι μέσα. Κοιτάξτε πόσο καταπληκτική είναι. Βέβαια είναι ζεστή ακόμα. Και πάμε να το δοκιμάσουμε λίγο. Και ήρθε η ώρα να το δοκιμάσουμε. Καίει βέβαια, αλλά εντάξει. Εντάξει, πίτα και μαχαιροπύρουνο, εντάξει. Θα με συγχωρέσετε. Κανονικά τρώγεται, ξέρετε πώς. Αλλά εμείς κάνουμε δοκιμή τώρα. Θεσπέσια, αριστούργημα, τέλεια, καλοκαιρινή, ντοματόπιτα, συνιστώ ανεπιφύλακτα. Και πάμε λίγο να μιλήσουμε, θα το τιμήσω εγώ αργότερα. Καταρχήν θα πούμε ότι είναι πλήρες γεύμα. Ακόμα και χωρίς σαλάτα μπορείτε να το φάτε και θα είστε καλυμμένοι. Αλλά μία αγκουροσαλάτα, μία πράσινη σαλάτα με ρόκα, βραστά χόρτα. Λοιπόν, τι άλλο μπορεί να το πάει. Και το τρώτε και είστε εντάξει. Καταπληκτική πίτα. Χρονοβόρα λίγο, λόγω του ότι πρέπει να ετοιμάσουμε την ντομάτα. Όμως, αυτό που μπορείτε να κάνετε, να φτιάξετε την ντομάτα από την προηγούμενη μέρα, δηλαδή τη σάλτσα έτσι όπως έφτιαξα εγώ, να τη βάλετε στο ψυγείο και την επόμενη μέρα που θέλετε να το σερβίρετε και να σηκωθείτε, ξέρω εγώ, έχετε
έτοιμες ντομάτες, να προσθέσετε όλα τα υπόλοιπα υλικά και να στρώσετε την πίτα, να τη βάλετε στο φούρνο. Μόνο αυτό, δηλαδή η διαδικασία που ήταν μετά την ντομάτα, ακόμα και την ντομάτα να κόψουμε ας πούμε 12 κομμάτια, 12 ντομάτες που είναι, εντάξει, πολλές, κόβονται πολύ γρήγορα γιατί τα κόβουμε σε μεγάλα κομμάτια. 2 κρεμμύδια έχετε να κόψετε και λίγο μαϊντανό. Τελείωσε, αυτό είναι. Και η σάλτσα σας είναι έτοιμη. Και πάλι σας λέω, εάν θα φτιάξετε την ντομάτα από την προηγούμενη μέρα, την ημέρα που θα φτιάξετε, θα την συναρμολογήσετε την πίτα, θα χρειαστείτε maximum 1/4. Επίσης, αυτό που είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι το ψήσιμο. Ψήσιμο, μην κάνετε στον αέρα. 180 βαθμούς στις αντιστάσεις στο μεσαίο ράφι. 1,5 ώρα ακριβώς. 1,5 ώρα ακριβώς ήταν αυτή η πίτα μέσα στο φούρνο. Τώρα, τι θα άλλαζα? Γευστικά με καλύπτει. Δηλαδή γευστικά για τα δικά μου γούστα δεν θα πρόσθετα κάτι άλλο, ούτε θα αφαιρούσα. Εναλλακτικές όμως υπάρχουν. Αντί για σιμιγδάλι, μπορείτε να βάλετε πληγούρι ή τραχανά. Αυτή είναι η αλλαγή που μπορείτε να κάνετε. Επίσης, αυτό που δεν θα άλλαζα τη φέτα. Γιατί ταιριάζει απόλυτα με την ντομάτα και δένει, και τώρα που αρχίζει και κρυώνει, που έβγαλα ένα κομμάτι, γιατί είναι πολύ δύσκολο, σας το έχω πει, ότι αυτό το σκεύος είναι φτιαγμένο για να το βάλουμε πάνω στο τραπέζι. Δηλαδή όπως ετοιμάζει το φαγητό, το βάζει στο τραπέζι και αργεί πολύ, πάρα πολύ να κρυώσει. Οπότε η πίτα μέσα είναι ακόμα ζεστή. Όμως το κομμάτι που έχω βγάλει έξω αρχίζει και δένει, και αρχίζει και δένει και η γέμιση μέσα. Okay. Λοιπόν, δεν θα άλλαζα τη φέτα, όχι. Αυτό που ίσως θα το δοκιμάσω άλλη φορά, να το κάνω με πληγούρι. Νομίζω θα μου αρέσει με πληγούρι. Λοιπόν, εσείς αν θα τη φτιάξετε και αν θα φτιάξετε, θα αλλάξετε το σιμιγδάλι και θα το βάλετε ή πληγούρι ή τραχανά, γράψτε μου πώς σας βγήκε, αν σας άρεσε αυτή η αλλαγή, αλλά για να γίνει η σύγκριση πρέπει να δοκιμάσεις πρώτα με σιμιγδάλι και μετά με αυτά τα δύο που σας είπα. Τέλος πάντων, πιστεύω ότι δεν είμαι η μόνη που ξέρει την πίτα αυτή, ξέρουν πολλές κυρίες. Όποια έχει φτιάξει, γράψτε μου πώς την έχετε φτιάξει, πώς την γενικά βλέπετε και τι από τα μπαχάρια και από τα βότανα που έχω βάλει. Μπαχάρια δεν έχω βάλει, μαύρο πιπέρι έχω βάλει, αλάτι, ζάχαρη. Αυτό που μπορείτε να κάνετε είναι να αντικαταστήσετε το ξερό διόσμο με φρέσκο, να το κόψετε μαζί με το μαϊντανό. Επίσης, βασιλικός φρέσκος δεν νομίζω να πάει, θα το πρόσθετε κάτι καλύτερο, δεν νομίζω. Γενικά, ο βασιλικός φρέσκος μέσα στο φαγητό το οποίο βράζει και ψήνεται, βασιλικός είναι να γίνει πέστο, να γίνει μέσα στη σαλάτα, να το κόψεις φρέσκο, ναι, οκ, το καταλαβαίνω. Ειδικά ο πλατήφυλλος που είναι γλυκός, έτσι. Τώρα, κρεμμύδι, αν θα πρόσθετα λίγο παραπάνω κρεμμύδι, ίσως θα έβαζα 3 κρεμμύδια, ίσως. Έτσι. Αυτό που θα έβαζα, μία σκελίδα σκόρδο, ή αν έχετε σκόρδο σκόνη, πολύ λίγο, ελάχιστο έτσι, μία ιδέα.
Ωραία, λοιπόν, δεν έχω να προσθέσω κάτι άλλο. Νομίζω είναι από μόνη της μιλάει η πίτα, οπότε απαπαπαπαπαπαπαπα, κορίτσια, απαπαπαπαπαπα. Έχει την αίσθηση πικάντικη, υπόψη, πικάντικη. Παρόλο που βάλαμε μόνο μαύρο πιπέρι, όλος αυτός ο συνδυασμός την κάνει λίγο έτσι, τσιμπάει λίγο εδώ στην άκρη της γλώσσας. Λοιπόν, δεν θα πρόσθετα κάτι άλλο. Πιστεύω ότι αν θα το φτιάξετε θα την αγαπήσετε. Αν την έχετε φτιάξει και την αγαπάτε, επίσης πείτε μου. Θέλω να μου γράψετε αν ήταν βολικό, και αυτό το βίντεο θα βγει στις 3 η ώρα το μεσημέρι της Κυριακής. Θέλω να μου γράψετε παρακαλώ, αν σας είναι βολικό να βγαίνει βίντεο στις 3 ή όπως ήταν παλιά στις 8. Ίσως για την καλοκαιρινή σεζόν 3 η ώρα το μεσημέρι είναι πιο κατάλληλη ώρα, δεν ξέρω, πείτε μου κι εσείς και εγώ ψάχνω. Οπότε από εσάς εξαρτάται, για σας το φτιάχνω, εσείς θέλω να το βλέπετε, συνεπώς με ενδιαφέρει η δική σας γνώμη. Και γράψτε μου αν σας βολεύει ή αν δεν σας βολεύει. Πιστεύω πως είναι μια καλή περίπτωση για ένα κυριακάτικο τραπέζι, ελαφρύ όμως, έτσι, να φτιάξετε π.χ. είστε στο παραθαλάσσιο μέρος, έχετε κάποιο εξοχικό κτλ. Και θέλετε το μεσημέρι της Κυριακής να φάτε κάτι ελαφριά, γιατί το απόγευμα θα πάτε για μπάνιο, π.χ. Σας λέω σαν ένα παράδειγμα, έτσι. Λοιπόν, πιστεύω ότι είναι ιδανική, τώρα μου πετάχτηκε, το ιδανικό πιάτο για μία παγωμένη μπύρα. Λοιπόν, μπύρες κατάψυξη, αυτή εδώ η πίτα και μία πράσινη σαλάτα. Λοιπόν, ή βραστά χόρτα όπως σας είπα. Θα του πήγε πάρα πολύ, ειδικά τα αυλίτα τώρα έτσι με λαδάκι, με λίγο λεμονάκι κτλ. Λοιπόν, θα του πήγαινε πάρα πολύ. Επίσης αυτό τώρα που το σκέφτομαι θα του πήγαιναν οι αμπελοφάσουλα βραστά. Έτσι στην άκρη, με λίγο σκορδάκι, σούπερ. Λοιπόν, οπότε είναι μια ιδανική περίπτωση και ιδέα ή πρόταση για ένα καλοκαιρινό τραπέζι εξοχικού και μετά, όπως έλεγε ένας γνωστός μου, τούφεν, δηλαδή για ύπνο, και αργότερα για μπάνιο. Λοιπόν, εδώ τελειώνω, δεν έχω να προσθέσω κάτι άλλο. Περιμένω να μου γράψετε αν την ξέρετε, αν την έχετε φτιάξει, αν θα τη φτιάξετε και τι θα αλλάζατε. Και να μου γράψετε επίσης αν αυτή η ώρα που άλλαξα, δηλαδή από τις 8 η ώρα το απόγευμα στις 3 η ώρα το μεσημέρι, αν σας βολεύει καλύτερα ή όχι. Εδώ σας αποχαιρετώ. Ελπίζω να περάσουμε πάρα πολύ καλά και αυτή τη φορά. Μου είπαν οι κυρίες ότι τους λείπει ο Πελοπίδας και εμένα μου λείπει, κάπως μου φαίνεται αυτή η γωνιά, αλλά τι να κάνουμε, θα φτιαχτεί η κορνίζα και θα μπει στη θέση του. Εμείς ωστόσο ήμασταν στο Melody of Taste του Ιταλμπίνα. Η παρέα είναι εδώ. Ανέβα. Έλα. Ήταν εδώ. Περίμενε εγώ να τη φωνάξω. Ναι, παιδί μου, ναι, παιδί μου, ναι, παιδί μου. Λοιπόν, και Λίζα η Μορλίζα, εννοείται. Και σας εύχομαι καλή εβδομάδα καινούρια, με υγεία. Να προσέχετε τη ζέστη τώρα που θα έχει λίγο παραπάνω από τη εβδομάδα, λίγο ηρέμησε, αλλά από εβδομάδα πάλι ξανά μανά. Αλλά καλοκαίρι είναι, να προσέχουμε πάρα πολύ που πετάμε χαρτάκια, γυαλάκια, καθρεφτάκια, τσιγάρα από τσίγαρα. Λοιπόν, γιατί έχει αέρα, έχει ζέστη, να προσέχουμε
το περιβάλλον μας, σαν να προσέχουμε τους εαυτούς μας. Σας φιλώ πάρα πολύ, να μου είστε καλά. Γεια σας.